Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι η εκπομπή Γεωπολιτικά. Μία σύνοψη των κυριωτέρων γεωπολιτικών εξελίξεων στην περιφέρεια της Ελλάδας αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Ευρωεκλογές. Την ώρα που προβάλλεται η εκπομπή αυτή, βρισκόμαστε στο μέσο της εκλογικής διαδικασίας. Η Ευρώπη των 450 εκατομμυρίων πολιτών προσέρχεται στις κάλπες και το αποτέλεσμα που θα βγει από τις κάλπες θα επηρεάσει σε ένα βαθμό την πορεία της Ευρώπης για τα επόμενα 5 χρόνια. Καταρχάς να πούμε ότι με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στο τραπέζι των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής υπήρχαν 2 εισηγήσεις για τη Γερμανία. Η μία εισήγηση έλεγε να καταστραφούν όλες οι βιομηχανικές και λοιπές υποδομές της Γερμανίας και η Γερμανία να μετατραπεί σε μια αγροτοβιοτεχνική χώρα. Η δεύτερη εισήγηση, αυτή ήταν η εισήγηση του Μοργκεντάου, του ιού του πρέσβη Μοργκεντάου επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στην Κωνσταντινούπολη, που έγραψε και το περίφημο βιβλίο «Η Κατάρα της Ασίας», εννοώντας τους Τούρκους, ότι είναι η Κατάρα της Ασίας. Η δεύτερη εισήγηση, άλλου διπλωμάτη, έλεγε η Γερμανία να παραμείνει μια βιομηχανική χώρα και τελικώς επελέγει η δεύτερη εισήγηση, η Γερμανία να παραμείνει μια βιομηχανική χώρα και στη συνέχεια, για να μην μετατραπεί και πάλι σε μια απειλή ασφάλειας για την Ευρώπη, ήταν μια αποστατικοποιημένη χώρα, υπήρχε πρόβλεψη και έγινε η Ένωση Άνθρακα και Χάλιβα μεταξύ Γαλλίας και Γερμανίας σε πρώτη φάση, και δια της συνεργασίας αυτής είχαν ως στόχο οι εμπνευστές της στο βάθος Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής να υπάρχει να αμβληνθούν τα προβλήματα που υπήρχαν, τα ιστορικά προβλήματα που υπήρχαν μεταξύ της Γαλλίας και της Γερμανίας, με δεδομένο ότι εκεί στα σύνορα της Γαλλίας και της Γερμανίας έχουν χαθεί εκατομμύρια ζωές σε πολέμους που έγιναν σε εκείνη την περιοχή. Η Ένωση Άνθρακα και Χάλιβα έγινε Ευρωπαϊκή Οικονομική Ένωση και τελικώς Ευρωπαϊκή Ένωση. Σε κάθε περίπτωση αυτό το σχέδιο, οι εμπνευστές αυτού του σχεδίου είχαν ως στόχο μεταξύ των μελών που σε όλες τις φάσεις δια της οικονομικής συνεργασίας να μην αναφύονται προβλήματα τα οποία θα οδηγούσαν σε σύγκρουση και ακόμα και σε έναν πόλεμο. Και όντως από αυτή την άποψη, με όλες τις αδυναμίες που έχει το εγχείρημα Ευρωπαϊκή Ένωση, όλα αυτά τα χρόνια δεν έπεσε ούτε μία σφαίρα μεταξύ των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ΕΟΚ τώρα Ευρωπαϊκής Ένωσης, και μπορούμε να πούμε ότι ναι, μεταξύ άλλων είναι και ένα εγχείρημα που έχει ως στόχο την ειρήνη. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, γίνεται ο πόλεμος στην Ουκρανία, ή για να είμαστε πιο ακριβείς, εισβάλλει η Ρωσία στην Ουκρανία τον Φλεβάρη του 2022 και σταδιακά η Ευρωπαϊκή Ένωση, από μια περιοχή που το θέμα της ασφάλειας και της άμυνας, της ευρωπαϊκής άμυνας ήταν δευτερεύον ή τριτεύον, τελικώς η Ευρωπαϊκή Ένωση ντύνεται στο χακί, εκατοντάδες δισεκατομμύρια δολάρια ξοδεύονται είτε για να βοηθηθεί η Ουκρανία, είτε για να ενισχυθεί η εθνική άμυνα των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παύλα του ΝΑΤΟ. Και όλα αυτά τη στιγμή που η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν διαθέτει δικό της στρατό, δεν υπάρχει ευρωπαϊκή άμυνα, κοινή πολιτική εξωτερικών και άμυνας. Είναι στα σπάργανα και ακριβώς σε αυτήν τη φάση γίνονται διεργασίες, επεξεργασίες να αποκτήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση τη δική της άμυνα και το δικό της στρατό. Αυτό
χρόνια τώρα, όποτε αποπειράθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνει ένα βήμα σε αυτή την κατεύθυνση, βρήκε μπροστά της το ΝΑΤΟ, δηλαδή τις ΗΠΑ. Τώρα με την έξοδο από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι απέναντι και η Βρετανία και το επιχείρημα είναι το εξής. Αφού έχουμε το στρατό του ΝΑΤΟ και τις δομές του ΝΑΤΟ, τι θέλετε τον Ευρωπαϊκό στρατό? Σε αυτήν τη διάδα που είναι αντίθετη με την Ευρωπαϊκή Άμυνα και τον Ευρωπαϊκό στρατό, ένα ζήτημα που είναι πρωτεύον για την Ελλάδα και την Κύπρο, έχουν υποστηρικτεί οι ΗΠΑ και η Βρετανία και την Τουρκία. Γιατί η Τουρκία το τελευταίο πράγμα που θα ήθελε να δει μπροστά της είναι ευρωπαϊκός στρατός είτε στα σύνορα στον Εύρο είτε και στα νησιά, αν ξεπεραστεί το πρόβλημα μεταξύ των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εννοώ, με το θέμα που υπάρχει, στο βαθμό που υπάρχει και προβλέπεται το καθεστώς των νησιών να είναι υπομερική στρατικοποίηση, γιατί δεν υπάρχει πλήρης αποστατικοποίηση, ιδιαίτερα για τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Σε μια τέτοια φάση, σε μια τέτοια καμπή που η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αποδυναμωθεί οικονομικά λόγω του πολέμου στην Ουκρανία και λόγω της αναγκαστικής επιλογής να διακόψει ή να περιορίσει στο ελάχιστο τις ροές φυσικού αερίου και πετρελαίου από τη Ρωσία και να προμηθεύεται ενεργειακές πρώτες ύλες από άλλες πηγές, κυρίως από τις ΗΠΑ, με πολλαπλάσιο κόστος. Αυτό συν τις κυρώσεις που επιβλήθηκαν στη Ρωσία έχει οδηγήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια πορεία οικονομικής αποδυνάμωσης. Επίσης η Ευρωπαϊκή Ένωση και για τους λόγους που προανέφερα, για τον θέμα της οικονομικής δυσπραγίας που παρατηρείται κυρίως στη Γερμανία, η οποία είναι και η οικονομική ατομηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε άλλες χώρες. Επίσης υπάρχει ένα άλλο ζήτημα, το ζήτημα της μετανάστευσης, το οποίο σε ορισμένες χώρες έχει δημιουργήσει σοβαρά εσωτερικά προβλήματα. Αυτοί οι δύο παράγοντες, οικονομία και μεταναστευτικό, έχουν και ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο τρόπος με τον οποίο η Ευρωπαϊκή Ένωση άγεται και φέρεται από αποφάσεις άλλων, της Ουάσιγκτον και του Λονδίνου, στο θέμα του πολέμου της Ουκρανίας, έχουν ενισχύσει διάφορες ομάδες και τμήματα των κοινωνιών των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με αποτέλεσμα να ιδρυθούν κόμματα ριζοσπαστικοποιημένα που αμφισβητούν τις πολιτικές των Βρυξελών, αμφισβητούν και μια σειρά από άλλες πολιτικές και αυτές εισαγόμενες. Αυτά τα νέα πολιτικά σχήματα, τα νέα πολιτικά ρεύματα έχουν φυσικά και τον σπόρο του εθνικισμού ή της ακροδεξιάς, όμως συσσωματώνουν, από το μέγεθος που έχουν αυτή τη στιγμή, συσσωματώνουν και άλλες φωνές της κοινωνίας. Στην Γαλλία, που αναμένεται η Λεπέν να πάρει διπλάσιο ποσοστό από τον Μακρόν, στην Ολλανδία, όπου το κόμμα που εκφράζει μια διαφορετική άποψη για τα ζητήματα που προανέφερα είναι πρώτο, στη Γερμανία, όπου η εναλλακτική για τη Γερμανία είναι δεύτερο κόμμα, στην Πολωνία το ίδιο, στην Ιταλία ήδη έχουμε ένα κόμμα να κυβερνά. Άρα οι ευρωεκλογές γίνονται ακριβώς σε αυτήν τη φάση. Και υπάρχουν φόβοι, θα το διαπιστώσουμε σε λίγες ώρες όταν ανοίξουν οι κάλπες, ότι αυτά τα κόμματα της αμφισβήτησης της καθεστικίας τάξης των κρατών και των Βρυξελών θα βγουν ενισχυμένα από τις κάλπες και αυτό δημιουργεί ερωτηματικά για την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εν πάση περιπτώσει, η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως είπαμε στην αρχή της εκπομπής, είναι ένα εγχείρημα ειρήνης, ανάπτυξης, ευημερίας. Ακριβώς αυτό πλήττεται επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει τις δικές της πολιτικές και υιοθετεί εισαγόμενες. Ας ελπίσουμε ότι τα αποτελέσματα των εκλογών θα βάλουν την Ευρωπαϊκή Ένωση και πάλι σε έναν σωστό δρόμο. Στο δρόμο της ειρήνης, της ανάπτυξης και της ευημερίας. Και το ίδιο
ευχόμαστε και για την Ελλάδα. Μια που περάσαμε στην Ελλάδα, να πούμε ότι είναι μια μεγάλη στιγμή για την ελληνική διπλωματία και για την Ελλάδα το γεγονός ότι η Ελλάδα ψηφίστηκε σχεδόν ομόφωνα από 182 κράτη-μέλη του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, ψηφίστηκε ως μη μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ για τα έτη 2025-2026. Ασφαλώς πρωταγωνιστικό ρόλο στο Συμβούλιο Ασφαλείας παίζουν τα 5 μόνιμα μέλη, τα οποία έχουν και το δικαίωμα της αρνησικυρίας, του βέτο. Σε κάθε περίπτωση όμως η Ελλάδα μπορεί από τη θέση του μη μονίμου μέλους να έχει άποψη για γεγονότα που συμβαίνουν σε ολόκληρο τον κόσμο και όσο αυτό της επιτρέπεται θα μπορέσει να υπερασπιστεί και τα εθνικά μας συμφέροντα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο παρά καλή επιτυχία στη διπλωματική αντιπροσωπεία και σε όποιον εκπροσωπεί την Ελλάδα σε επίπεδο Υπουργού Εξωτερικών όταν αυτό απαιτείται στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Να περάσουμε τώρα στα ελληνοτουρκικά. Στα ελληνοτουρκικά είχαμε μία άσκηση, διεξήχθη μία άσκηση που διήρκησε σχεδόν ένα μήνα και ολοκληρώθηκε στα τέλη του προηγούμενου του Μαΐου. Είχαμε μία άσκηση λοιπόν που προέβλεπε κατάληψη νήσου. Ξεκίνησε πρώτα η άσκηση Θαλασσόλικος, στη συνέχεια μετά τον Θαλασσόλικο είχαμε την άσκηση Έφεσος 2024, Εφές τουρκιστή, που ήταν μια άσκηση καταφανώς επιθετική, που δεν συνάδει με το κλίμα που προσπαθούν να μας πείσουν ότι υπάρχει στα ελληνοτουρκικά, αυτό το κλίμα της προσέγγισης και της συνεργασίας. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε τι συνέβη στην άσκηση αυτή και μετά θα κάνουμε σχολιασμό. Ο Ερντογάν μας εμπέζει. Του Σάβα Καλεντερίδη. Την Πέμπτη ολοκληρώθηκε η άσκηση Έφεσος 2024, που είναι η μεγαλύτερη άσκηση των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Στην άσκηση, που πραγματοποιήθηκε σε περιοχή του νομού Σμύρνης απέναντι και βόρειος της Σάμου, συμμετείχαν συνολικά 10.884 άτομα, 9.139 Τούρκοι και 1.745 ξένοι από 45 χώρες, δεκάδες πολεμικά πλοία, αποβατικά πλοία, ελικόπτερα και μαχητικά αεροσκάφη, ενώ την τελική φάση παρακολούθησαν και παρατηρητές από δεκάδες χώρες. Στην άσκηση, στην οποία συμμετείχε για πρώτη φορά το ελικοπτεροφόρο TCG Ανατολού, εκτός από τον Υπουργό Άμυνας της Τουρκίας Γιασάρ Γκιουλέρ και τη στρατιωτική ηγεσία, παρακολούθησε και ο ίδιος ο πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, ενώπιον του οποίου η διοίκηση των ναυτικών δυνάμεων πραγματοποίησε παρέλαση με 50 πλοία με την ευκαιρία της 50ης επετείου της βάρβαρης εισβολής στην Κύπρο. Σημειώνεται και υπογραμμίζεται ότι στην τιμητική παρέλαση συμμετείχαν η Ιταλική φρεγάτα Durand de la Pen και η κορβέτα Σαφάκ της Λιβύης. Τη συγκεκριμένη δραστηριότητα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, που έχει καταφανώς επιθετικό χαρακτήρα κατά της Ελλάδας και συγκεκριμένα κατά των ελληνικών νησιών, η Τουρκία φροντίζει να την νομιμοποιεί, επωφελούμενη από την αφωνία και της Ελλάδας και εξασφαλίζοντας τη συμμετοχή έστω και μικρών στρατιωτικών τμήματων από δεκάδες χώρες, καθώς και την παρουσία ξένων πολιτικών και υπηρεσιακών παραγόντων ως παρατηρητών. Στην άσκηση, η Τουρκία εξασφάλισε τη συμμετοχή στρατιωτικών μονάδων και τμήματων από φιλικές και συμμαχικές προς την Ελλάδα χώρες όπως Ηνωμένες Πολιτείες, Γαλλία, Γερμανία, Ηνωμένο Βασίλειο, Ιταλία, Λετονία, Ουγγαρία, Αυστραλία, καθώς και από άλλες χώρες όπως Κατάρ, Γεωργία, Ζάμπια, Μεξικό, Νιγηρία, Ρουάντα, Ουσμπεκιστάν, Καμερούν, Κονγκό, Νίγηρας, Κυργιστάν, Βραζιλία, Γκάμπια, Βοσνία και Ερζεγοβίνη, Λιβύη, Κόσοβο, Μπαχρέιν, Σομαλία, Μπουρκίνα Φάσο, Σαουδική Αραβία, Μπαγκλαντές, Κουβέιτ, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Πακιστάν, Τουρκμενιστάν, Μολδαβία, Γουινέα, Καζακστάν, Μογγολία, Ουγκάντα, Δημοκρατία της Κορέας, Τανζανία, Αζερμπαϊτζάν, Μάλι, Τινησία
και Ζιμπάμπουε. Φυσικά δεν έλειπαν τα Σκόπια και η Αλβανία. Επίσης, φέτος την άσκηση παρακολούθησαν ο Υπουργός Άμυνας του Αζερμπαϊτζάν, στρατηγός Ζαγκίρι Χασάνοφ, ο Αντιπρόεδρος της Κυβέρνησης και Υπουργός Άμυνας της Βοσνίας Ερζεγοβίνης Ζουκάν Χελέζ, ο Υπουργός Άμυνας της Γουινέας Μπισάου Νικολάου Ντε Σάντος, ο Υπουργός Άμυνας του Κονγκό Τσάρλς Ρίτσαρντ Μοτζό, ο Υπουργός Άμυνας της Σομαλίας Αμπουλκαντήρ Μοχάμεντ Νούρ, ο Υπουργός Άμυνας και Εθνικών Υπηρεσιών της Τανζανίας Στεργομένα Λόρενς Τάξ, ο Υπουργός Άμυνας και Βετεράνων της Ουγκάντα Τζέικοπ Μάρκονς Ομπόθ, ο Υπουργός Άμυνας της Γκάμπιας Σέρινγκ Μόντου Τζάι και οι αρχηγοί γενικών επιτελείων από συμμαχικές και φιλικές προς την Τουρκία χώρες. Να σημειωθεί ότι η Τουρκία, επειδή η άσκηση αυτή αφορά καταφανώς κατάληψη ελληνικού νησιού μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 90, απέκλειε την ευρύτερη περιοχή για τους πάντες, Τούρκους και ξένους, και δεν επέτρεπε την παρακολούθησή της από κανέναν, με εξαίρεση μέλη της κυβέρνησης και αρμόδιους στρατιωτικούς αξιωματούχους. Όσον αφορά τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, απολύτως έμπιστοι στο τουρκικό κράτος δημοσιογράφοι κάλυπταν την άσκηση, στους οποίους δεν επέτρεπαν να φέρουν φωτογραφικές μηχανές. Φωτογραφικό υλικό έδινε στους δημοσιογράφους και τα μέσα ενημέρωσης η στρατιά Αιγαίου που διεξάγει την άσκηση. Από τις αρχές του 2000 η Τουρκία άρχισε να ανοίγει την άσκηση, προφανώς όχι μόνο για να απενοχοποιήσει στα μάτια της διεθνούς κοινότητας την επιθετικότητα και τα επεκτατικά της σχέδια στο Αιγαίο, αλλά για να τα κανονικοποιήσει και να καταστήσει συνενόχους, συμμάχους, φίλους και εχθρούς της Ελλάδας, εξασφαλίζοντας τη συμμετοχή τους στην επιθετική αυτή άσκηση που αποτελεί εφαρμογή σχετικών σχεδίων που αφορούν κατάληψη ελληνικών νησιών. Η Ελλάδα, αντί να καταγγέλει τις ασκήσεις αυτές θεσμικά κάθε χρόνο στο ΝΑΤΟ και να κάνει διαβήματα στην Τουρκία για την επιθετική και αντισυμμαχική της συμπεριφορά, όχι μόνο άφησε το πεδίο ανοιχτό στους στρατοκράτες της Άγκυρας, αλλά δέχτηκε να στέλνει και παρατηρητές στη λογική «σφάξε με πασά μου να γιάσω». Και φέτος είχαμε την επιτομή του εμπεγμού από τον Ερντογάν, ο οποίος μιλώντας στην εν λόγω άσκηση μεταξύ άλλων είπε και τα εξής: «Καμία χώρα δεν αποτελεί στόχο της άσκησης ΕΦΕΣ 2024. Η άσκησή μας διεξάγεται με ένα γενικό σενάριο βασισμένο σε επιχειρήσεις υποστήριξης της ειρήνης. Είμαστε με την πλευρά της ειρήνης και της συνεργασίας, όχι της έντασης και της σύγκρουσης. Θέλουμε να ζούμε δίπλα-δίπλα με τις χώρες με τις οποίες μοιραζόμαστε την ίδια γεωγραφία. Δεν τρέφουμε εχθρότητα και προκατάληψη έναντι οποιασδήποτε χώρας. Δεν έχουμε βλέψει στα δικαιώματα γης και κυριαρχίας κανενός. Ποτέ δεν αφήσαμε και δεν θα αφήσουμε στον αέρα το χέρι που μας απλώνεται με ειλικρίνεια. Είμαστε έτοιμοι για διάλογο, επαφή και ενίσχυση των δεσμών μας με οποιονδήποτε σέβεται τα συμφέροντα της Τουρκίας και θέλει να αναπτύξει συνεργασία μαζί μας. Πρόσφατα έχουμε κάνει πολλά βήματα για να αυξήσουμε τον αριθμό των φίλων μας. Θεού θέλοντος, θα συνεχίσουμε την πορεία μας με νέες πρωτοβουλίες». Κανονικό δούλεμα από τον Τούρκο πρόεδρο, ακριβώς επειδή η Ελλάδα δεν αντιδρά και δεν καταγγέλει χρόνια τώρα τη συγκεκριμένη άσκηση που όλοι γνωρίζουν, εχθροί και φίλοι, ότι στρέφεται κατά της Ελλάδας. Να αντιστρέψουμε την κατάσταση. Ας υποτεθεί ότι η Ελλάδα διεξήγαγε μια διακλαδική άσκηση μεγάλης κλίμακας που είχε στο σενάριο βίαιη διάβαση ποταμού και προέλαση για κατάληψη μιας ευρείας περιοχής που καταφανώς προσομοιάζει με την Ανατολική Θράκη. Υπήρχε περίπτωση η Τουρκία να μείνει άφωνη? Επίσης, υπήρχε περίπτωση οι Ηνωμένες Πολιτείες, Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία να στείλουν στρατεύματα να συμμετέχουν στην άσκηση που θα προέβλεπε την κατάληψη τουρκικού εδάφους? Επειδή ποτέ δεν είναι αργά, αντί να ενθαρρύνετε την τουρκική επιθετικότητα με την αφωνία σας εκεί στο Υπουργείο Εξωτερικών, πιάστε τα μολύβια, αρχίστε τα διαβήματα σε εχθρούς, φίλους και συμμάχους για τη συμμετοχή σε ενέργειες που γίνονται υπό μορφή ασκήσεων και στρέφονται καταφανώς εναντίον της Ελλάδας, απειλώντας την εδαφική μας ακεραιότητα. Όπως ακριβώς υπόθηκε στο βίντεο, σφάξε με πασά μου να γιάσω. Εδώ εξετάζουν σχέδια κατάληψης ελληνικών νησιών μέσα από τέτοιες ασκήσεις, συμμετέχουν οι σύμμαχοί μας και η Ελλάδα δεν κάνει διάβημα στην Τουρκία, δεν κάνει και τουλάχιστον ένα ενημερωτικό σημείωμα σε φίλους και συμμάχους στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και σε όλες τις χώρες που στέλνουν είτε τμήματα για να συμμετάσχουν στην άσκηση, είτε και προσωπικό παρατηρητές για να είναι παρατηρητές. Όλα αυτά λοιπόν αφαιρούν από την Ελλάδα επιχειρήματα. Είπαμε και πριν από λίγο ότι υπάρχει ένα ζήτημα πρόνοιας των συνθήκων της Λοζάνης και των Παρισίων σχετικά με το καθεστώς στρατικοποίησης των νησιών.
Το βασικό επιχείρημα της Ελλάδας είναι ότι η στρατιά Αιγαίου που βρίσκεται απέναντι από τα νησιά, ο στόλος των αποβατικών πλοίων που βρίσκεται στη Φώκια και οι ασκήσεις που κάνει η Τουρκία αποτελούν απόδειξη ότι υπάρχουν επιθετικά σχέδια εναντίον των νησιών, και αυτό δίνει το δικαίωμα στην Ελλάδα, επικαλούμενη μάλιστα και το σχετικό άρθρο του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, να έχει υποκαθεστώς πλήρους στρατιωτικοποίησης στα νησιά. Όταν λοιπόν η Τουρκία, η επιτομή όλων αυτών των ενεργειών είναι η άσκηση, όταν σε αυτή την άσκηση η Ελλάδα παραμένει σιωπηρή, στην ουσία αφαιρεί από τον εαυτό της τη δυνατότητα, θα έλεγα και το δικαίωμα, να επικαλεστεί την απειλή με βάση την οποία οδηγείται στη στρατιωτικοποίηση των νησιών. Αυτή η πολιτική πιστεύω ότι πρέπει να αλλάξει, πρέπει να βρεθούν φωνές και στο χώρο της ενημέρωσης, αλλά και στο χώρο των πολιτών και των πολιτικών, η Ελλάδα να αλλάξει πολιτική, να αλλάξει στάση στο ζήτημα της επιθετικότητας της Τουρκίας, όπως αυτή εκφράζεται με ανάλογες ασκήσεις, και από εκεί και μετά, εάν το κάνουμε, τότε θα έχουμε και την απόλυτη δικαιολογία για την παραμονή των στρατευμάτων στα ελληνικά νησιά. Όπως θα ακούσατε στο βίντεο, υπάρχει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Ανάμεσα σε εχθρούς και φίλους που συμμετείχαν στην άσκηση ήταν και δύο γειτονικές χώρες, δηλαδή τα Σκόπια και η Αλβανία. Υπό ποια έννοια η Ελλάδα υποτίθεται ότι υπέγραψε τη Συμφωνία των Πρεσπών, θα δούμε παρακάτω που βρίσκεται το θέμα, για να κλείσει την πόρτα στην Τουρκία να ασκεί επιρροή στη γειτονική χώρα, στα Σκόπια. Επίσης με την Αλβανία η Ελλάδα συνένεσε να μπει στο ΝΑΤΟ, και από εκεί και μετά έχουμε δηλώσεις από όλες τις κυβερνήσεις και από όλα τα στόματα των Ελλήνων που δεσμεύουν την Ελλάδα, των Ελλήνων πολιτικών, ότι είμαστε υπέρ της ευρωπαϊκής προοπτικής των Δυτικών Βαλκανίων, εν προκειμένου και της Αλβανίας. Υπό ποια έννοια λοιπόν αυτές οι δύο χώρες όχι απλά συμμετέχουν σε μία άσκηση που προβλέπει κατάληψη ελληνικού νησιού, τον προηγούμενο μήνα συμμετείχαν και σε μία άσκηση στο Ιόνιο, μία αεροναυτική άσκηση, αποβατική άσκηση, που η απόβαση έγινε, αν δεν κάνω λάθος, στην ίσο Σάσον, στην οποία συμμετείχαν το τουρκικό πολεμικό ναυτικό με το Ανατολού πάλι, το αεροπλανοφόρο, ελικοπτεροφόρο που απέκτησε το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, συμμετείχε η Αλβανία, συμμετείχαν και τα Σκόπια. Και αυτό το θέμα δεν απασχόλησε τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, πιθανόν γιατί έρχεται η πραγματικότητα σε αντίθεση με την εικονική πραγματικότητα που έχει δημιουργηθεί στην Ελλάδα και σε σχέση με τις ελληνοτουρκικές σχέσεις και σε σχέση με το ελληνοσκοπιανό, με τις σχέσεις Ελλάδας-Σκοπίων και με τα τύρανα. Εμείς ως εκπομπή έχουμε υποχρέωση να παρουσιάζουμε τα γεγονότα ανάγλυφα όπως είναι, και οι τηλεθεατές μας να εξάγουν τα δικά τους συμπεράσματα. Πριν κλείσουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής, να αναφέρουμε ένα μόνο γεγονός, το οποίο είναι και ενδεικτικό του σεβασμού που απολαμβάνει η χώρα μας από τις γειτονικές χώρες, εν προκειμένου από την Αλβανία. Πριν από λίγες μέρες, ο ξάδερφος του Μπελέρη, που είναι του φυλακισμένου δημάρχου, εκλεγμένου δημάρχου της Χιμάρας, που είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής. Ο ξάδερφός του, πρώτος ξάδερφός του και ένας συγχωριανός του από τη Χιμάρα επιχείρησαν να περάσουν με το αυτοκίνητό τους από την Ελλάδα στη συνοριακή πύλη στο Μαργαρίτη, να περάσουν στο αλβανικό έδαφος για να μεταβούν στο χωριό τους. Εκεί τους σταμάτησε το τελωνείο και οι αρχές ασφαλείας, ήλεγξαν το αυτοκίνητο και βρήκαν επικίνδυνο υλικό, φυλάδια προεκλογικά του φυλακισμένου Μπελέρη. Επειδή λοιπόν τα ήλεγξαν, υπάρχουν ελληνομαθείς στο Μαργαρίτη από την αλβανική πλευρά, είπαν ότι πρέπει να έρθει η αντιτρομοκρατική υπηρεσία να ελέγξει εάν το υλικό αυτό σχετίζεται με τρομοκρατία. Ήταν Κυριακή βράδυ, έμειναν όλη τη νύχτα περιμένοντας την αντιτρομοκρατική υπηρεσία, έσπευσε στο Μαργαρίτη, στην αλβανική πλευρά, ο Έλληνας πρόξενος στο Αργυρόκαστρο, τον άφησαν οι Αλβανοί να μείνει εκεί όλη τη νύχτα μέχρι το πρωί, και τελικώς το πρωί
διαπιστώθηκε ότι δεν υπάρχει σχέση με την τρομοκρατία στα φυλάδια τα προεκλογικά του Μπελέρη και τους άφησαν να φύγουν. Ξέρετε, εκεί πέραν του ξαδέρφου του Μπελέρη και του συγχωριανού του, εκεί ο Έλληνας πρόξενος εκπροσωπεί την Ελλάδα. Άφησαν την Ελλάδα λοιπόν οι φίλοι, οι γείτονές μας οι Αλβανοί, να περιμένει εκεί όλη τη νύχτα ο πλήρης εξευτελισμός, και αυτό πιστεύω ότι είναι ένα ζήτημα που πρέπει να προβληματίσει την Ελλάδα, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, την ελληνική κυβέρνηση, το ελληνικό πολιτικό σύστημα. Γιατί η Ελλάδα δεν απολαμβάνει σεβασμού από τις γειτονικές χώρες. Δεν είναι δυνατόν η Ελλάδα, μια χώρα, θα έλεγε κανείς, απείρως ισχυρότερη σε όλους τους τομείς, από τη Λιβύη, από την Αλβανία και από τα Σκόπια, να εξευτελίζεται με διάφορους τρόπους, είτε με το τουρκολιβικό μνημόνιο, είτε με την επέσχυντη συμφωνία των Πρεσπών, θα αναφερθούμε σε αυτήν, είτε και με την φυλάκιση του Μπελέρη και το περιστατικό που σας ανέφερα μόλις πριν από λίγο. Το επόμενο θέμα που θα παρουσιάσουμε είναι το θέμα του Αιγαίου. Η Τουρκία, ενώ από τη μία πλευρά υπέγραψε στις 8 Δεκεμβρίου ο Ερντογάν με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, υπέγραψε τη διακήρυξη φιλίας και συνεργασίας με την Ελλάδα, τη διακήρυξη των Αθηνών. Την ίδια στιγμή, από την άλλη πλευρά δηλαδή, συνεχίζει και σε επίπεδο ρητορικής δηλώσεις που δείχνουν την επεκτατικότητα της Τουρκίας εις βάρος της Ελλάδας, όμως στην περίπτωση που θα αναφέρουμε τώρα προχώρησε και σε πράξη, για τις οποίες δεσμεύτηκε ότι δεν θα προβεί. Δηλαδή, το Υπουργείο Παιδείας της Τουρκίας αποφάσισε ένα πρόγραμμα που λέγεται εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Ο αιώνας της Τουρκίας». Υπάρχει ένα ιδεολόγημα στην Άγκυρα που λέει ότι ο 21ος αιώνας είναι σε παγκόσμιο επίπεδο αιώνας της Τουρκίας. Γιατί η Τουρκία θα ενώσει τον τουρκικό κόσμο, θα ενώσει τον μουσουλμανικό κόσμο, θα αποκτήσει επιρροή τις χώρες που προέκυψαν από τη διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και έτσι θα γίνει μία από τις 5-6 μεγαλύτερες δυνάμεις του κόσμου και οι πολιτικές του κόσμου θα καθορίζονται από την Τουρκία. Υπό αυτή την έννοια ονομάζεται ο 21ος αιώνας αιώνας της Τουρκίας. Για να μπορέσει όμως να καταστεί δυνατόν η Τουρκία να αποκτήσει αυτή τη δύναμη, χρειάζεται αυτό το ιδεολόγημα να το ενστερνιστούν και οι Τούρκοι από την παιδική τους ηλικία. Και έτσι προσαρμόστηκε σε αυτό το ιδεολόγημα, προσαρμόστηκε και το εκπαιδευτικό πρόγραμμα στις βαθμίδες της εκπαίδευσης, όπου και τα αγόρια και τα κορίτσια σε ηλικία δηλαδή εφηβική και μετεφηβική είναι σαν σφουγγάρι και αφομοιώνουν ευκολότερα αυτά που τους παρουσιάζονται μέσα από το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Σε αυτό το εκπαιδευτικό πρόγραμμα, εκτός των άλλων, διδάσκεται και το θέμα της γενοκτονίας των Αρμενίων και των Ελλήνων του Πόντου, και εκεί οι καθηγητές θα διδάσκουν στους μαθητές πόσο μεγάλο ψέμα είναι οι ισχυρισμοί των Αρμενίων και των Ελλήνων και ότι στην ουσία, αντιστρέφοντας την κατάσταση στην Τουρκία, το κάνει αυτό, ότι στην ουσία αυτοί που υπέστησαν γενοκτονία από τους Έλληνες και από τους Αρμένιους είναι οι ίδιοι οι Τούρκοι. Αυτό θα παρουσιάζεται στα βιβλία. Παρουσιάζονται διάφορες προσωπικότητες όπως ο Ραούφ Ντεκτάς και ο Αμέτ Σαδίκ ως ήρωες της Τουρκίας. Θα γράφονται και ο Αλία Ιζετμπέκοβιτς, θα γράφονται για αυτούς μάλιστα και εργασίες από τους μαθητές. Όμως ένα άλλο ζήτημα, τεράστιο ζήτημα, είναι το ζήτημα της γαλάζιας πατρίδας. Αυτό που ξεκίνησε ως ένας παραλογισμός, ως μια τρέλα δύο ανωτέρων και ανωτάτων αξιωματικών του τουρκικού πολεμικού ναυτικού, το οποίο αυτό θεώρημα της γαλάζιας πατρίδας όταν προέκυψε γελούσαν, έχω στα χέρια μου άρθρα Τούρκων επιφανών διπλωματών που έλεγαν ότι αυτό δεν έχει καμία σχέση με το διεθνές δίκαιο, το ιδεολόγημα της γαλάζιας πατρίδας. Εκεί λοιπόν που ήταν περίγελος των ειδικών, τελικώς το ενστερνίστηκε ο Ερντογάν και παρουσιάζεται πλέον το θέμα της γαλάζιας πατρίδας
και της Κύπρου στα βιβλία, στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα δίνονται οδηγίες στους καθηγητές να δείχνουν το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας, να μιλούν για τη γαλάζια πατρίδα τα παιδιά, να κάνουν εργασίες και για την Κύπρο. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Από τότε που προέκυψε αυτό το ιδεολόγημα και θεώρημα που στη συνέχεια έγινε δόγμα και έγινε και πολιτική. Είχαμε και άσκηση ομώνυμη, Μαβί Βατάν, έγινε 2 φορές με 110 πολεμικά πλοία και μάλιστα διεξήχθη στα όρια, τα γεωγραφικά του χάρτη που παρουσιάζουμε στην οθόνη. Η Ελλάδα δεν έκανε ποτέ κανένα διάβημα, εξ όσων γνωρίζουμε και το ψάξαμε, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, ούτε διάβημα για το γεγονός ότι το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας θα διδάσκεται πλέον στους τουρκόπαιδες. Εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Τι λέει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας? Λέει ότι τα ελληνικά νησιά δέλεξαν το όνομα γαλάζια πατρίδα. Λέγοντας πατρίδα, στην Τουρκία, ξέρετε, η λέξη πατρίδα δεν έχει απαξιωθεί. Ακόμα διατηρεί την ιερότητά της. Όταν λες λοιπόν ότι είναι πατρίδα σου αυτό που βλέπετε στο χάρτη και όταν αυτό θα το διδάσκεσαι από τις τάξεις του γυμνασίου και του λυκείου, όταν γίνεις πολίτης που θα ψηφίζεις, ενδεχομένως θα γίνεις βουλευτής, υπουργός ή και πρωθυπουργός, τότε θα το θεωρείς αυτό δεδομένο. Είναι μια τεράστια εξέλιξη που έπρεπε η Ελλάδα να την καταγγείλει με όλους τους τρόπους και σε όλους τους αποδέκτες, εχθρούς και φίλους. Η Ελλάδα έχει μείνει σιωπηρή. Ο κύριος Γεραπετρίτης, όταν το ρώτησε κάποιος δημοσιογράφος, είπε είναι ακόμα σε διαβούλευση το θέμα, αν αντέδρασε η Ελλάδα. Όμως τώρα πλέον δεν είναι σε διαβούλευση, τυπώνονται τα βιβλία. Η Ελλάδα θα κάνει κάτι, θα δούμε. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, είχαμε την εξαγγελία των θαλασσίων πάρκων από 3 υπουργούς, όπως θα δούμε στο παρακάτω το βίντεο, αλλά και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη. Για να δούμε την εξέλιξη αυτού του πολύ σοβαρού θέματος, που κατά πάσα πιθανότητα συνδέεται και με τις πολιτικές της Τουρκίας για τη γαλάζια πατρίδα. Τι μαγειρεύει ο κύριος Γεραπετρίτης? Στις αρχές Απριλίου, 3 υπουργοί, οι κύριοι Σκυλακάκης, Γεραπετρίτης και Αυγενάκης, εξήγηλαν τη χωροθέτηση 2 εκτεταμένων θαλάσσιων πάρκων, το ένα στο Αιγαίο και το άλλο στο Ιόνιο, τα οποία θα παρέχουν προστασία στη χλωρίδα, την πανίδα και τα πτηνά στις περιοχές αυτές, ενώ ταυτόχρονα θα περιορίζεται και η αλεία. Όσον αφορά το θαλάσσιο πάρκο στο Αιγαίο, σύμφωνα με δήλωση του κ. Σκυλακάκη στην Καθημερινή στις 9 Απριλίου του 2024, αυτό θα ξεκινάει από τη Βελοπούλα και τη Φαλκονέρα στα δυτικά της Μήλου και θα φτάνει ανατολικά μέχρι τις νησίδες γύρω από την Ίσυρο. Στην ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών της 9ης Απριλίου για την 9η διάσκεψη των ωκεανών, Our Ocean Conference, μεταξύ άλλων αναφέρεται: στο πλαίσιο της διάσκεψης, η ελληνική κυβέρνηση θα ανακοινώσει την άμεση θεσμοθέτηση 2 μεγάλων εθνικών θαλάσσιων πάρκων. Πρόκειται για 2 πάρκα, στο Ιόνιο και στο Αιγαίο, τα οποία θα είναι από τα μεγαλύτερα στη Μεσόγειο. Για την επιτήρησή τους θα αξιοποιηθεί υπερσύγχρονο σύστημα παρακολούθησης με drones, ραντάρ, δορυφόρους και σκάφη σε πραγματικό χρόνο, real time. Για την υλοποίηση αυτών των πρωτοβουλειών θα διατεθούν πόροι από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας. Επιπρόσθετα, θα ενισχυθεί θεσμικά ο ρόλος του Οργανισμού Φυσικού Περιβάλλοντος και Κλιματικής Αλλαγής, ο ΦΥΠΕΚΑ, ενώ άμεση θα είναι η συνεργασία των αρμοδίων με το λιμενικό σώμα. Τελικός σκοπός είναι η επέκταση των θαλάσσιων προστατευόμενων περιοχών, έτσι ώστε να καλύπτουν το 30% της θάλασσάς μας, ενώ έως το 2030 στο 10% των θαλασσών μας δεν θα επιτρέπεται η επαγγελματική αλεία. Την ίδια μέρα, το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών αντέδρασε με ανακοίνωση που έθετε θέμα αμφισβήτησης εθνικής κυριαρχίας. Είναι γνωστό ότι η Ελλάδα προσπαθεί εδώ και καιρό να αξιοποιήσει σχεδόν κάθε πλατφόρμα στο πλαίσιο των θεμάτων του Αιγαίου. Παρά τη βελτίωση το τελευταίο διάστημα στις σχέσεις μας, φαίνεται ότι εκμεταλλεύεται και αυτή τη φορά τα περιβαλλοντικά ζητήματα. Συνιστούμε να μην χρησιμοποιεί τα προβλήματα του Αιγαίου, καθώς και τα ζητήματα που αφορούν το καθεστώς ορισμένων νησιών, βραχονησίδων και βράχων, των οποίων η κυριαρχία δεν έχει παραχωρηθεί στην Ελλάδα από τις διεθνείς συμφωνίες στο πλαίσιο της δικής της ατζέντας. Θα θέλαμε επίσης να προειδοποιήσουμε τα τρίτα μέρη, συμπεριλαμβανομένης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μην εργαλειοποιούνται στις πολιτικές κινήσεις της Ελλάδας σχετικά με τα περιβαλλοντικά προγράμματα.
Από την άλλη πλευρά, υπενθυμίζουμε ότι το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας ενθαρρύνει τη συνεργασία συμπεριλαμβανομένων των περιβαλλοντικών θεμάτων μεταξύ των παράκτιων κρατών σε κλειστές ή ημίκλειστες θάλασσες και στο πλαίσιο αυτό η χώρα μας είναι πάντα έτοιμη να συνεργαστεί με την Ελλάδα στο Αιγαίο Πέλαγος. Με την ευκαιρία αυτή, επαναλαμβάνουμε ότι δεν θα αποδεχθούμε οποιασδήποτε de facto καταστάσεις που μπορεί να δημιουργήσει η Ελλάδα σε γεωγραφικούς σχηματισμούς με αμφισβητούμενο καθεστώς. Επαναλαμβάνουμε ότι τα εν λόγω θαλάσσια πάρκα δεν θα έχουν καμία νομική συνέπεια στο πλαίσιο των προβλημάτων μεταξύ των δύο χωρών στο Αιγαίο. Δεν άργησε η απάντηση της Ελλάδας μέσω του Υπουργείου Εξωτερικών. Η ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών πολιτικοποιεί ένα αμιγώς περιβαλλοντικό ζήτημα. Η οικουμενική πρόκληση της προστασίας του περιβάλλοντος θα έπρεπε να ευαισθητοποιεί τις κυβερνήσεις και όχι να χρησιμοποιείται για τη δημιουργία εντυπώσεων. Η ελληνική κυβέρνηση θα συνεχίσει να υποστηρίζει απαρέγκλιτα την κυριαρχία και τα κυριαρχικά δικαιώματα της χώρας στο πλαίσιο εξωτερικής πολιτικής αρχών. Με έρισμα στο διεθνές δίκαιο και ιδίως στη Σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για το Δίκαιο της Θάλασσας, στην οποία η Ελλάδα αποτελεί συμβαλόμενο μέρος. Η πρακτική της συναλλακτικής διπλωματίας και της χρήσης υβριδικών μέσων για γεωπολιτικά ωφέλη δεν προσηδιάζουν στην ελληνική εξωτερική πολιτική. Ακολούθησε η δήλωση του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Χακάν Φιντάν στις 8 Μαΐου του 2024, ο οποίος είπε για το θέμα: «Στις συνομιλίες με τον Έλληνα ομόλογό μου καταγράψαμε τις επιφυλάξεις και τις σκέψεις μας σχετικά με το θαλάσσιο πάρκο. Τις εκφράσαμε. Είπαμε ότι δεν πρόκειται για ένα αθώο περιβαλλοντικό σχέδιο στα μάτια μας, ότι αν προχωρήσει θα μπει σε θέματα που αφορούν την υφαλοκρηπίδα, που είναι μια κόκκινη γραμμή που μας προβληματίζει και ότι δεν θα το δεχτούμε». Ακολούθησε δήλωση του Γιώργου Γεραπετρίτη, ο οποίος είπε: «Πρόκειται για ένα περιβαλλοντικό πρόβλημα. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη η χάραξη των κριτηρίων και στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε το πάρκο στο χάρτη. Είναι μια σύνθετη διαδικασία, αλλά δεν υπάρχουν δεύτερες σκέψεις. Η εκτίμησή μου είναι να μπορέσουμε να το ολοκληρώσουμε εντός του 2024. Εδώ βλέπουμε ότι ενώ ο κύριος Σκυλακάκης σχεδόν οριοθέτησε το θαλάσσιο πάρκο του Αιγαίου, ο κύριος Γεραπετρίτης λέει ότι στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε το πάρκο στο χάρτη». Ακολούθησε η δήλωση του Πρωθυπουργού στην τηλεόραση του Sky στις 16 Μαΐου, ο οποίος είπε: «Η επέκταση των θαλάσσιων πάρκων εντός χώρου ελληνικής κυριαρχίας δεν αφορά την Τουρκία». Δηλαδή, ενώ αρχίσαμε να μιλάμε για ένα θαλάσσιο πάρκο που θα ξεκινάει από τη Βελοπούλα και τη Φαλκονέρα στα δυτικά της Μήλου και θα φτάνει ανατολικά μέχρι τις νησίδες γύρω από την Ίσυρο, μετά τις ενστάσεις που εξέφρασε η Τουρκία και τις συζητήσεις που έκανε ο κύριος Γεραπετρίτης με τον Χακάν Φιντάν, φτάσαμε στο σημείο να λέμε ότι αφού γίνουν κάποιες διαδικασίες, στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε το πάρκο στο χάρτη, ενώ ο Πρωθυπουργός μιλάει για εθνική κυριαρχία, δηλαδή για ένα πάρκο που θα αφορά μόνο τα χωρικά ύδατα, εκτός κι αν πρόκειται απλώς για γλωσσικό ολίσθημα του κυρίου Μητσοτάκη. Τέλος, να κλείσουμε το άρθρο μας με μια περίεργη αναφορά του κυρίου Γεραπετρίτη σε συνέντευξη στην ΕΡΤ. Αναφερόμενος στις προσπάθειες που γίνονται με την Τουρκία για την επίλυση του μοναδικού προβλήματος που δέχεται η Ελλάδα ότι υπάρχει στο Αιγαίο, αυτό της οριοθέτησης αποκλειστικής οικονομικής ζώνης υφαλοκρηπίδας, είπε επιλέξει: «Και πραγματικά θεωρώ ότι αν κάποια στιγμή καταφέρουμε να επιλύσουμε τα ζητήματα αυτά, του καθορισμού της ηπειρωτικής υφαλοκρηπίδας και την αποκλειστική οικονομική ζώνη, θα έχουμε μια μακρά και βιώσιμη ειρήνη στην περιοχή μας. Από τη στιγμή που η Ελλάδα, εκτός από ηπειρωτική υφαλοκρηπίδα, continental shelf, διαθέτει και νησιωτική υφαλοκρηπίδα, insular shelf, γιατί ο κύριος Γεραπετρίτης αναφέρθηκε μόνο στην ηπειρωτική? Εμείς απλώς να σημειώσουμε ότι η Τουρκία δεν αναγνωρίζει στα ελληνικά νησιά το δικαίωμα της νησιωτικής υφαλοκρηπίδας. Το ερώτημα είναι αν ο κύριος Γεραπετρίτης αναφέρθηκε τυχαία μόνο στην ηπειρωτική υφαλοκρηπίδα ή εάν». Το θέμα των θαλασσιών πάρκων λοιπόν εξελίσσεται με τέτοιον τρόπο που μπορεί να συμβαίνουν δύο πράγματα. Είτε ο σχεδιασμός, ο αρχικός σχεδιασμός ήταν πρόχειρος, πρόχειροδουλειά δηλαδή, είτε έγινε, βαρύ να το πει κανείς, αλλά δεν μπορεί να το αποκλείσει, είτε έγινε σκόπιμα για να χώσουμε τους Τούρκους πιο βαθιά στο Αιγαίο. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο χάρτες. Όταν έγινε η εξαγγελία, η εφημερίδα Καθημερινή προφανώς δεν ήρθε με επιφύτηση του Αγίου Πνεύματος, πήρε από το αρμόδιο Υπουργείο το πάρκο που είχε σχεδιαστεί να γίνει στο Αιγαίο. Και είναι αυτό που βλέπετε. Και μάλιστα το εξήγηλε και ο κύριος Σκυλακάκης, από τη Βελοπούλα μέχρι την Ίσυρο. Αυτό που βλέπετε. Μετά τις αντιδράσεις λοιπόν της Άγκυρας, είχαμε τις διάφορες πυρουέτες είτε από τον κύριο Μητσοτάκη είτε από τον κύριο Γεραπετρίτη και περάσαμε σε επόμενο χάρτη
που παρουσιάστηκε τη φορά αυτή από το Βήμα και σε οκτάστηλο το θέμα και σε σαλόνι ένθεν κακήθεν δύο καθηγητές μέλη του Ελληνικού Ιδρύματος Άμυνας και Εξωτερικής Πολιτικής του ΕΛΙΑΜΕΠ, οι οποίοι μας στην ουσία σαν να λένε στην κυβέρνηση και στους πολιτικούς να πάμε σε συνδιαχείριση αυτού του θαλασσίου πάρκου. Πάντως το θαλάσσιο πάρκο δεν, όπως βλέπετε στο χάρτη, συρρικνώθηκε και περιορίζεται στα χωρικά ύδατα των νησιών που συμπεριλαμβάνονται και δεν έχει καμία σχέση με τον προηγούμενο χάρτη. Τι συνέβη λοιπόν? Είτε σχεδιάσαμε με προχειρότητα και υποχωρούμε μπροστά στην αντίδραση της Τουρκίας, που να δούμε αν η Τουρκία αντιδράσει και σε αυτό, καθότι είδαμε ότι η ανακοίνωση του Τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών αμφισβητεί εθνική κυριαρχία της Ελλάδας. Είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, έρχεται ο δήμαρχος της Αστυπάλειας και δεν ανανεώνει μια σύμβαση που είχε με έναν βοσκό, ο οποίος σε δύο μικρά νησιά που είναι στο σύμπλεγμα της Αστυπάλειας έχει ορισμένες αίγες, κατσίκες δηλαδή. Εδώ, με βάση τον κύριο Βαλινάκη, ο οποίος ήταν αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών και ως δωδεκανήσιος έχει διαχειριστεί αυτά τα ζητήματα, όταν αφαιρείς από τα νησιά οικονομική δραστηριότητα, από τα μικρά νησιά, στην ουσία αφαιρείς και το επιχείρημα από τη χώρα σου ότι αυτά τα νησιά δικαιούνται υφαλοκρηπίδα. Φυσικά διάβασα τις δικαιολογίες του Δημάρχου, είπε ότι θα έχουμε επισκέψεις, θα είναι επισκέψιμα τα νησιά. Η επίσκεψη δεν συνιστά οικονομική δραστηριότητα. Εδώ λοιπόν θα πρέπει και αυτό το ζήτημα να ξεκαθαρίσει, και αυτό δεν γίνεται σε δημοσιογραφικό επίπεδο. Αυτά συνήθως σε ευνομούμενα κράτη που λειτουργούν ως κανονικά κράτη γίνονται μέσα από πολιτικές διαδικασίες και αναφέρομαι σε ερωτήσεις και επιρωτήσεις από τα κόμματα. Οψόμεθα μετά τις ευρωεκλογές εάν θα έχουμε εξέλιξη και για το θέμα των θαλασσίων πάρκων αλλά και το θέμα αυτό του Δημάρχου της Αστυπάλειας. Παρατηρούμε, να περάσουμε στο Κυπριακό, παρατηρούμε στην Τουρκία, διαβάζουμε τον τουρκικό τύπο και βλέπουμε ότι γίνονται σεμινάρια, συνέδρια, ειδικές εκδηλώσεις για τα 50 χρόνια από την εισβολή, τη βάρβαρη εισβολή και κατοχή στην Κύπρο που συνεχίζεται τα τελευταία 50 χρόνια. Εδώ λοιπόν, ενώ στην Τουρκία για μια πράξη επιθετική, παράνομη, γίνονται όλα αυτά που γίνονται, στην Ελλάδα επικρατεί άκρα του τάφου σιωπή, σημειωτέων ότι τα συνέδρια, μάλιστα προχθές ένα συνέδριο στον Σαγκάριο, πόλη του Σαγκάριου, ονομάζεται Σακάρια στα τουρκικά, συμμετείχε ο ίδιος ο Τατάρ, ο ψευδοπρόεδρος του ψευδοκράτους, άρα γίνονται από το τουρκικό κράτος, συμμετοχή των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων. Βλέπουμε ότι παρουσιάζεται η Κύπρος ως ένα προπύργιο της Τουρκίας για την ειρήνη και ασφάλεια που είναι χρήσιμο, αναγκαίο, απολύτως αναγκαίο για την ειρήνη και την ασφάλεια στην Ανατολική Μεσόγειο. Μάλιστα, την επόμενη μέρα από την προβολή της εκπομπής, 9, 10, 11 του μηνός, έχουμε και ασκήσεις έρευνας και διάσωσης, αεροναυτικές ασκήσεις της Τουρκίας και των δυνάμεων του ψευδοκράτους στην Ανατολική Μεσόγειο και στον εθνικό εναέριο χώρο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά από την πλευρά του παραβάτη, στην Ελλάδα επικρατεί άκρα του τάφου σιωπή. Τη στιγμή που κατά την άποψη του ομιλούντος η Ελλάδα και η Κύπρος θα έπρεπε ακριβώς επειδή συμπληρώνονται 50 χρόνια να έχουμε συνενέσει σε ένα σχέδιο το οποίο θα οδηγούσε στην απελευθέρωση της Κυπριακής Δημοκρατίας με στόχο η Κυπριακή Δημοκρατία να γίνει ένα κράτος ευνομούμενο όπου όλοι οι πολίτες ανεξαρτήτως εθνικής καταγωγής ή θρησκείας θα απολαμβάνουν το ευρωπαϊκό κεκτημένο εν πλήρη ασφαλεία και ευημερία. Αντί αυτού η πολιτική που φαίνεται ότι ακολουθείται από την Ελλάδα είναι η πολιτική που ακολουθήθηκε τα τελευταία 50 χρόνια. Να σημειώσουμε ότι η Ελλάδα έχει υποχρέωση
από την υπογραφή που έβαλε στη συνθήκη Ζερίχης και Λονδίνου ως εγγυήτρια δύναμη να αποκαταστήσει την εδαφική ακεραιότητα και τη συνταγματική τάξη στο νησί της Κύπρου. Δηλαδή, από τη στιγμή που το Συμβούλιο της Ευρώπης θεώρησε ως νόμιμη την ενέργεια τον πρώτο Ατήλα το 1974, κατά τον ίδιο τρόπο θα θεωρηθεί νόμιμη και μία ανάλογη επιχείρηση της Ελλάδας για να αποκαταστήσει. Τότε θεωρήθηκε νόμιμη επειδή με το προδοτικό πραξικόπημα θεώρησε το Συμβούλιο της Ευρώπης ότι ναι, διαταράχθηκε η συνταγματική τάξη και η Τουρκία είχε δικαίωμα, έτσι ερμήνευσε τις συμφωνίες Ζερίχης και Λονδίνου, είχε δικαίωμα να επέμβει. Υπό την ίδια ακριβώς, με βάση το ίδιο σκεπτικό, έχει δικαίωμα και υποχρέωση και η Ελλάδα να επέμβει και αυτή για να αποκαταστήσει την εδαφική ακεραιότητα και τη συνταγματική τάξη. Αντί αυτού, 50 χρόνια τώρα, δεν δικάστηκε κανένας από αυτούς που έκαναν το πραξικόπημα, τουναντίον οι εμπλεκόμενοι στο πραξικόπημα επιβραβεύτηκαν, οι ήρωες της Κύπρου τιμωρήθηκαν, όχι μόνο επιβραβεύτηκαν, κατέλαβαν και κέρυες θέσεις στις κυβερνήσεις της μεταπολίτευσης και αυτή η ένοχη πολιτική συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Είχαμε υποχρέωση στους ήρωες που χάθηκαν στην Κύπρο, στους 1612 πόσοι ήταν οι αγνοούμενοι, στους 200.000 πρόσφυγες, σε όσους έχυσαν το αίμα τους στην Κύπρο, είχαμε υποχρέωση να κάνουμε αυτή την αναφορά στην εκπομπή μας. Και να περάσουμε τώρα στο Σκοπιανό. Δεν πάνε καλά τα πράγματα στο Σκοπιανό. Δεν πάνε καλά τα πράγματα στο Σκοπιανό. Η νεοεκλεγήσα πρόεδρος της γειτονικής χώρας και ο πρωθυπουργός, ο οποίος πήρε την εντολή την επόμενη εβδομάδα πιθανότητα να έχουμε κυβέρνηση, και οι δύο προέρχονται από το ΒΜΡΟ, το οποίο ήταν εξ αρχής αντίθετο στη συμφωνία, δηλώνουν με έναν τρόπο που είναι πολύ καλά μελετημένος ότι όπου προβλέπει η συνθήκη θα χρησιμοποιούν, δηλαδή σε θεσμικά έγγραφα θα χρησιμοποιούν τον συνταγματικό όνομα της χώρας, από εκεί και μετά σε όλες τις δηλώσεις τους διατηρούν το δικαίωμα, επικαλούμενοι το δικαίωμα που έχουν για την ελεύθερη έκφραση, να ονομάζουν τα Σκόπια σκέτο Μακεδονία. Εδώ φαίνεται λοιπόν ότι η κατάσταση με τη Συμφωνία των Πρεσπών έχει κακοφορμήσει, εξ αρχής ήταν λάθος, όμως τώρα έχει κακοφορμήσει, δημιουργούνται συνθήκες καταγγελίας και θα πρέπει η ελληνική πλευρά να σκεφτεί εάν θα πρέπει πρώτα η ίδια, αν έχει σκοπό να καταγγείλει τη συμφωνία, πρώτα πρέπει η ίδια να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις που προβλέπονται από τη συμφωνία για να έχει το δικαίωμα στη συνέχεια να καταγγείλει την άλλη πλευρά για μη εφαρμογή της συμφωνίας. Και να πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στην Τουρκία. Στην Τουρκία υπάρχουν ενδείξεις ότι υπάρχει μια δυσαρμονία μεταξύ του Ερντογάν και του Μπαχτσελή. Ο Ερντογάν είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Μπαχτσελή είναι ο ηγέτης ενός κόμματος το οποίο είναι η πολιτική έκφραση του βαθέως κράτους, είναι στην ουσία μια παρακρατική, παραστρατιωτική οργάνωση με πινακίδα κόμματος. Ο Μπαχτσελή ελέγχει σε ένα βαθμό, μεγάλο βαθμό, την παιδεία, την αστυνομία σε πολύ μεγάλο βαθμό και τη δικαιοσύνη. Και εδώ έρχεται ο Άριος Πάγος στην Τουρκία, το ανώτατο δικαστήριο, και στην ουσία αφαιρεί δικαιώματα από τον Ερντογάν, να εκδίδει δηλαδή προεδρικά διατάγματα, και ήταν αυτό η δικαιοσύνη στην Τουρκία που αφαίρεσε τη δημαρχία από τον εκλεγέντα δήμαρχο. Δεν γίνεται μόνο στην Αλβανία, ο Ράμα απλά είναι πολύ καλός μαθητής του Ερντογάν. Αφαίρεσε λοιπόν τη δημαρχία από τον δήμαρχο που εκλέχθηκε, τον Κούρδο δήμαρχο που εκλέχθηκε με το Κουρδικό κόμμα, στην πόλη Χακιάρη, και τοποθέτησε για δήμαρχο τον νομάρχη. Δύο καπέλα έχει ο νομάρχης, νομάρχης και δήμαρχος. Και αυτό έχει γίνει και την προηγούμενη θητεία. Τους εκλεγέντες δημάρχους που εξελέγησαν με 50, 60 και 70% τους καθαίρεσαν και έβαλαν. Αυτή είναι η Τουρκία,
Και να περάσουμε και στο θέμα των εκλογών που εξήγηλαν οι Κούρδοι, η αυτόνομη διοίκηση της βορειοανατολικής Συρίας και πώς το εκλαμβάνει η Τουρκία. Να δούμε πώς εκλαμβάνει αυτές τις εκλογές, να δούμε το βίντεο και θα κάνουμε τον τελικό σχολιασμό. Τι φοβάται η Τουρκία? Η Τουρκία αντιμετωπίζει ένα δίλημμα. Από τη μία, απευθύνεται στη ΣΥΠΑ για να εξασφαλίσει την προμήθεια αεροσκαφών F-16 Viper και από την άλλη, την ίδια στιγμή, την κατηγορεί ότι πίσω από την πλάτη της σχεδιάζει το διαμελισμό της. Φυσικά, μιλάμε για το κουρδικό, το οποίο σε μεγάλο βαθμό είναι δημιούργημα του τουρκικού συντάγματος και της πολιτικής της Άγκυρας, που προσπαθεί να το λύσει με μεθόδους που θα ζήλευαν και οι ίδιοι οι Ναζί, αφού αρνείται να αναγνωρίσει τα ίδια δικαιώματα που απαιτεί η ίδια για την τουρκική μειονότητα στην Κύπρο στα 15 με 20 εκατομμύρια Κούρδους της Τουρκίας. Να σημειωθεί ότι οι Τουρκοκύπροι την χάνει να έχουν περίπου τα ίδια ποσοστά στο σύνολο του πληθυσμού της Κύπρου με αυτά των Κούρδων της Τουρκίας. Να πάμε λοιπόν στο πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Τουρκία, όπως το ορίζει σε άρθρο του στην εφημερίδα Hurriyet ο δημοσιογράφος Abdulkadir Selvi, που θεωρείται ότι αποτελεί αυθεντικό εκφραστή του προεδρικού μεγάρου και του ίδιου του Ερντογάν. Η Τουρκία άσκησε πίεση και το ΠΚΚ ανέβαλε τις εκλογές. Το ΠΚΚ πρώτα επρόκειτο να διεξαγάγει τις λεγόμενες εκλογές στη βορειοανατολική Συρία στις 30 Μαΐου. Και μετά τις ανέβαλε για τις 11 Ιουνίου. Τώρα υπάρχουν νέα ότι οι αυτοδιοικητικές εκλογές αναβλήθηκαν για μεταγενέστερη ημερομηνία τον Αύγουστο του 2024. Το καθεστώς Άσαντ παρέμεινε σιωπηλό απέναντι στις προσπάθειες του ΠΚΚ να δημιουργήσει μια νέα διοίκηση στα εδάφη της Συρίας. Το Ιράν παρέμεινε σιωπηλό. Η Ρωσία σιώπησε. Οι ΗΠΑ έκαναν απλώς μια δήλωση ότι δεν ήταν η ώρα. Μόνο η Τουρκία μίλησε. Η αποφασιστική στάση της Τουρκίας οδήγησε στην κατάρρευση αυτού του παιχνιδιού, το οποίο ήταν συμπαραγωγή ΗΠΑ-ΠΚΚ. Ο κίνδυνος δεν έχει τελειώσει. Φάνηκε για άλλη μία φορά ότι δεν μπορεί να γίνει κάτι αν δεν έχει τη συνένεση της Τουρκίας. Αν η Τουρκία δεν δώσει το πράσινο φως, δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Λέγεται ότι το ΠΚΚ υποχρεώθηκε να αναβάλει τις εκλογές που είχαν προγραμματιστεί να διεξαχθούν στις 11 Ιουνίου. Όμως ο κίνδυνος δεν έχει τελειώσει. Το σχέδιο του McGurk, γιατί πίσω από αυτό το σχέδιο βρίσκεται ο σύμβουλος των ΗΠΑ για τη Μέση Ανατολή, McGurk. Επιπλέον, η δήλωση του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ δεν λέει αυτές οι εκλογές δεν είναι νόμιμες. Τονίζεται μόνο ότι το timing είναι λάθος. Δεν ξέρω πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για τις ΗΠΑ, αλλά για εμάς δεν είναι ποτέ η κατάλληλη στιγμή. Γιατί το ΠΚΚ για μας είναι τρομοκρατική οργάνωση. Ποια είναι η διαφορά μεταξύ αυτού και της ανακοίνωσης του Ισλαμικού κράτους ότι θα διεξαγάγει εκλογές και θα δημιουργήσει αυτόνομη κυβέρνηση στο συριακό έδαφος? Σχέδιο για δεύτερο Ισραήλ στα σύνορά μας. Χάρη στην αποφασιστικότητα της Τουρκίας, ο κίνδυνος έχει ξεπεραστεί προς το παρόν, αλλά λέω ότι δεν έχει εξαλειφθεί πλήρως. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί αυτό είναι ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο. Το σχέδιο να δημιουργήσει το ΠΚΚ πρώτα μια αυτόνομη διοίκηση στα εδάφη της Συρίας και μετά να δημιουργήσει ένα ανεξάρτητο τρομοκρατικό κράτος. Στην άλλη άκρη αυτού του σχεδίου βρίσκεται το Ισραήλ. Το Ισραήλ, το τρομοκρατικό κράτος που έχει απομονωθεί στη Μέση Ανατολή, επιδιώκει να ιδρύσει τρομοκρατικά κράτη που θα γίνουν δορυφόροι του. Το ΠΚΚ βρίσκεται στην πρώτη γραμμή σε αυτό. Επομένως, αυτό το σχέδιο είναι ένα μακροπρόθεσμο σχέδιο. Κράτος δορυφόρος. Ήθελαν να δημιουργήσουν έναν διάδρομο τρομοκρατίας λίγο πιο πέρα από τα σύνορά μας. Μια γραμμή που ξεκινά από τα σύνορα του Ιράκ και εκτείνεται μέχρι τη Μεσόγειο. Καταρρίψαμε αυτό το σχέδιο με τις επιχειρήσεις Ασπίδα του Εφράτη, Κλάδος Ελιάς και Πηγή Ειρήνης. Όμως το σχέδιο δεν έχει τελειώσει για τη ΣΥΠΑ και το Ισραήλ. Τώρα εκμεταλλεύονται το χάος στη Συρία για να δημιουργήσουν ένα κράτος δορυφόρο για το ΠΚΚ. Το όνομα αυτού του σχεδίου είναι το σχέδιο για την ίδρυση του δεύτερου κράτους του Ισραήλ. Αυτό το πέτυχαν μετά από έναν αιώνα και το παλεύουν. Φαίνεται ότι πρέπει να δείξουμε τη στρατιωτική μας δύναμη στην περιοχή που ελέγχεται από το ΠΚΚ για να πετάξουμε αυτό το σχέδιο στον κάδο των σκουπιδιών της ιστορίας. Αναγκαία η στρατιωτική δύναμη. Δεν ήταν άδικο που ο Κίσινγκερ είπε το να στείλεις ένα αεροπλανοφόρο είναι πιο αποτελεσματικό από το να στήσεις 110 διπλωματικά τραπέζια. Ειδικά αν αυτή είναι η Μέση Ανατολή. Ειδικά αν αυτό είναι η Συρία και το ΠΚΚ. Όπως μπορεί να διαπιστώσει οποιοσδήποτε παρατηρητής,
Οι σχέσεις της Τουρκίας με τις ΗΠΑ, παρότι σε στρατηγικό επίπεδο παραμένουν αλόβητες, υπάρχουν σοβαρά ζητήματα όπως το κουρδικό που σκιάζουν αυτή τη σχέση και δημιουργούν σοβαρά προβλήματα. Πάντως φαίνεται οι Κούρδοι έχουν αναβάλει τις εκλογές, είχε προγραμματιστεί να γίνουν στις 11 Ιουνίου, τις ανέβαλαν για τις αρχές Αυγούστου. Μέχρι τότε θα περιμένουμε να δούμε τις εξελίξεις, πραγματικά το θέμα έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Στο σημείο αυτό η εκπομπή μας έλαβε τέλος. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.